Έλα μαλάκα. Έλα μαλάκα. Πότε είναι λίγο λίγο μαλάκα. Ρε, κάνεις κάτι όξα, ρε βλάκα. Εγώ χωρά. Εγώ πήρα. Ρε. Έστα πάμε. Κάνε μένα. Αχ, άγγελος να μου δείτε. Δεν σπίνα. Φτιάχνουμε έναν κοντινό. Τι. Έλα και εσύ. Γεια. Έλα τον Πουστό Μάρκο. Πουστό Μάρκο. Έλα και εσύ, Ειρήνη. Έλα και εσύ, Ειρήνη Νικόλα. Έλα και εγώ. Έλα Πιστόφο. Δείξε τον Πιστόφο, ρε. Αχ, έφυγα από το κρεβάτι η Χριστίνα. Έκανε τρελό σεξ με τον Μάρκο. Έκανε τρελό σεξ με τον Μάρκο. Δεν είναι χάμιο πια, δηλαδή, μόνο μαλάκα μιλάτε.